Καλησπέρα σας, λέγομαι Νικίας Μπατσούλης. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στην περιοχή της Βιωτίας και πιο συγκεκριμένα στον κάμπο της Στίβας. Είμαστε μια οικογενειακή επιχείρηση. Ασχολούμαστε κυρίως με την καλλιέργεια πατάτας, κρεμμυδιού, καρπούζι, σιτηρά και κάποιους ελαιώνες. Η συνεργασία μας με την Agrotech έχει ξεκινήσει εδώ και πάνω από 10 χρόνια. Εμείς έχουμε 3 μηχανήματα αυτή τη στιγμή, είναι το 5115 το μη, είναι το 5115 το ρο και για τους ελαιώνες που σας είπα είναι το 5090 το GL. Η Agrotech είναι δίπλα μας καθ' όλη τη διάρκεια του έτους. Το 5115 μη είναι το μεγαλύτερο τρακτέρ σε άλογα που βγαίνει στη σειρά μη, γιατί τα άλογα ξεκινάνε από τα 75 μέχρι τα 115. Εμείς έχουμε επιλέξει το 5115 μη, το οποίο είναι ένα τρακτέρ για όλες τις δουλειές. Είναι το μοναδικό της κατηγορίας του με σασί. Φοράει ένα τετρακύλινδρο κινητήρα 4.500 λίτρων. Έχει μία από τις μεγαλύτερες ανυψωτικές ικανότητες στην κατηγορία του, των 4,5 τόνων, και είναι ένα τρακτέρ compact για όλες τις δουλειές, γιατί μπορείς να κάνεις από σπορές, από ραντίσματα, από βγάλσιμο πατάτας, ακόμα και σβολοκόφτες και οργώματα, τα οποία είναι απαιτητικές δουλειές σε ισχύ. Κάτι το οποίο η σειρά 5 μας το παρέχει καθ' όλη τη λειτουργία του τρακτέρ. Επίσης, μιλάμε για ένα τρακτέρ με πολύ καλή γωνία περιστροφής, το οποίο σε γλιτώνει κυρίως από χρόνο. Με το GPS κάνουμε πολύ πιο εύκολα τη δουλειά μας, με ακρίβεια, και δεν έχουμε διπλοπεράσματα ή διπλοραντίσματα σε καλλιέργειες κυπευτικών, οι οποίες είναι απαιτητικές κυρίως στα ραντίσματα. Έτσι έχουμε το βέλτιστο αποτέλεσμα στο καλύτερο χρόνο. Αν θες παραγωγή, η λύση είναι μία: Agrotech John Deere. Μετά τη γη, νομίζω ότι αυτή είναι η καλύτερη μου επένδυση.